Στο πρώτο μας οδηπορικό για την άγνωστη Ελλάδα έχουμε έρθει στην Αλφιούσα της Ηλίας, στον τρίγο της Κορινθιακής Σταφίδας. Η σταφίδα λοιπόν αυτή, η οποία είναι η πιο ελληνική από τις σταφίδες και είναι γνωστή και ως μαυρομάτα, είχε αποτελέσει στα τέλη του 18ου αιώνα την ατμομηχανή της ελληνικής οικονομίας. Τα τελευταία χρόνια ωστόσο είναι αρκετοί οι παραγωγοί που την εγκαταλείπουν και είμαστε εδώ για να καταλάβουμε και γιατί την εγκαταλείπουν, αλλά και τι είναι αυτό που την κάνει μοναδική και της δίνει μια προοπτική για το μέλλον. Η σταφίδα είναι μια ειδική καλλιέργεια η οποία έχει πάρα πολλές απαιτήσεις. Δεν είναι όπως η καλλιέργεια της ελιάς ή άλλες καλλιέργειες. Η καλλιέργεια της σταφίδας ακολουθείται από μια παράδοση. Η σταφίδα πρέπει ο αγρότης να την παρακολουθεί στην περίοδο της καλλιέργειας, όταν είναι σε φουλ της βλάστης, πρέπει να την παρακολουθεί σχεδόν καθημερινά. Αυτή η συγκεκριμένη σταφίδα, η μαύρη κορινθιακή σταφίδα, έχει το απόλυτο συγκριτικό πλεονέκτημα γιατί δεν υπάρχει πουθενά άλλου στον κόσμο. Είναι ένα λειτουργικό τρόφιμο, όπως λέμε superfood, και για την Ελλάδα και η παγκόσμια είναι κάτι το μοναδικό. Για την Ελλάδα είναι κάτι σαν τον κρόκο Κοζάνης, κάτι σαν την μαστίχα της Χίου.